ιστορία απίθανη, σε εξέλιξη και πλοκή που με καθήλωσε. Με γέμισε εικόνες και συναισθήματα και αγωνία μέσα από την ρεαλιστική, γλυκόπικρη πορεία της ζωής των ηρώων. Ήρωες που βάδιζαν στο χαραγμένο δρόμο του πεπρωμένου τους και αναλόγως με το χαρακτήρα και την εμπειρία τους πλέκουν σχέσεις και μπλέκονται σε καταστάσεις κάτω από την άριστη γραφή της συγγραφέως που είναι βασισμένη στη μυθολογία μας και μεταφέρει το τότε στο σύγχρονο σήμερα. Αυτό το βιβλίο μιλάει για τον απόλυτο έρωτα της Δάφνης και του Φίβου. Έναν έρωτα που δοκιμάζεται και κατακρίνεται από θεούς και ανθρώπους, αλλά και από τους ίδιους τους ήρωες. Με αφορμή τον έρωτα, η Δάφνη, η ηρωίδα, δοκιμάζει τα όρια της. Αλλάζει στάση ζωής, με αφορμή τις δύσκολες καταστάσεις που καλείται να αντιμετωπίσει. Βρίσκει το δρόμο προς την αυτογνωσία. Σχέσεις που δοκιμάζονται και ανδρώνονται ή σπάνε σε 1000 κομμάτια, κόβουν την ανάσα στον αναγνώστη, αλλά αφυπνίζουν και τη δική του αναζήτηση και την εξέλιξη της ιστορίας. Σε αυτό το υπέροχο βιβλίο, πέρα από τον έρωτα, μπόρεσα να απολαύσω την καταιγιστική περιπέτεια, τις εναλλαγές των συμβάντων και τις ευρηματικές αποφορτήσεις των αντιθέσεων των ηρώων που τόσο εύγλωτα η συγγραφέας μας διηγείται. Η Βίβιαν Φόρτι με τη μαγευτική γραφή της και την επινόηση τόσο πολλών γεγονότων κάνει την αφήγηση εικόνα και την ιστορία της Δάφνης και του Φίβου να ακροβατεί στα όρια του αληθινού. Με αφορμή τη μυθιστορία του βιβλίου, η συγγραφέας παραθέτει γνώση, όπως τον γάμο στην αρχαία Ελλάδα και τη βάπτιση, που ως αναγνώστης του βιβλίου με έκανε να αισθανθώ, αν θέλετε, υπερήφανη για την ελληνική καταγωγή μου. Δεν σας κρύβω πως την ίδια περηφάνεια αισθάνθηκα και για την καταγωγή της Δάφνης, της ηρωίδας. Η μητέρα της δομημένη, με αρχές που δύσκολα σήμερα συναντάς σε 19χρονα κορίτσια, με έκανε να νιώσω περήφανη και για τη δική μου καταγωγή. Θα ήθελα η Χριστίνα να διαβάσει ένα μικρό απόσπασμα. Δεν είναι ένα απόσπασμα που θα σας οδηγήσει ουσιαστικά στα μυστικά του βιβλίου, αλλά θέλω να κάνω μία αναφορά για να δείτε ότι η Βίβια μιλάει με τις εικόνες και μέσα από το λόγο της δημιουργούνται εικόνες. Η μουσική και οι ύμνοι με ακολουθούσαν, καθώς χωνόμασταν πιο βαθιά στο δεδαλώδες εσωτερικό. Φτάσαμε έξω από μια κλειστή πόρτα. Ήταν στολισμένη με φύλλα μυρτιάς. Ο νεαρός άντρας έριξε ένα βλέμμα στην Ήρα, η οποία αμίλητη του έγνεψε να ανοίξει. Μπήκαμε πρώτα εμείς και έπειτα εκείνος. Πίσω μας ακολουθούσαν οι γυναίκες. Το δωμάτιο ήταν λιτά επιπλωμένο, όπως όλα τα δωμάτια στον Όλυμπο. Στη μέση του δωματίου υπήρχε ένα μεγάλο διπλό κρεβάτι και λίγο πιο δίπλα ένα άλλο μικρότερο κρεβάτι. Το μεγάλο κρεβάτι ήταν στολισμένο με πέταλα λουλουδιών, μπουκέτα από φύλλα ελιάς, δάφνης, αλλά και από πολύχρωμα αγριολούλουδα, ήταν κρεμασμένα στους τοίχους και αφημένα εδώ και εκεί και ευωδίαζαν απαλά, χωρίς όμως να κάνουν την ατμόσφαιρα βαριά. Πιο μακριά υπήρχε μια μεγάλη μπανιέρα. Όλο το δωμάτιο φωτιζόταν όχι από το τεχνητό φως που είχα δει παντού στον Όλυμπο, αλλά από ένα παράθυρο. Ο νεαρός υποκλήθηκε και βγήκε. Αυτά τα στοιχεία δύσκολα τα συναντάει κάποιος σε ένα βιβλίο, έτσι να φτιάχνει όλη αυτή την εικόνα, όπως δύσκολα συναντάει αρχές, γνώση, καθοδήγηση και μια απολαυστική ιστορία έρωτα που δεν θα ήθελα να τελειώσει. Δεν το ελπίζω απλά, αλλά είμαι σίγουρη ότι στο τρίτο τόμο μαγευτούμε ως αναγνώστες και βεβαίως στην τέρψη μιας ακόμα γοητευτικής μυθιστορίας. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία. Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα που βρίσκομαι απόψε εδώ μαζί σας με αφορμή την έκδοση του νέου βιβλίου της αγαπημένης φίλης Vivian Forti Stefano. Το βιβλίο Έρευος, για το οποίο θα μιλήσουμε, αποτελεί το δεύτερο μέρος της τριλογίας των 12, η οποία ξεκίνησε με το μύθο. Η παρουσίαση του μύθου πέρυσι τον Οκτώβριο και η πρόσκλησή μου από την ίδια τη συγγραφέα για να παραστώ εδώ, στον ίδιο ακριβώς χώρο, ήταν η αφορμή για να την γνωρίσω από κοντά. Το βιβλίο το είχα ήδη διαβάσει και είχα εντυπωσιαστεί για πολλούς λόγους, κάποιους από τους οποίους θα σας παραθέσω στη συνέχεια.
Αυτό που δεν περίμενα ήταν ότι θα συναντήσω έναν υπέροχο και αξιόλογο άνθρωπο με αμέτρητα χαρίσματα, πέρα από τη συγγραφική της δυνότητα, που πλέον αποτελεί για μένα φίλη ζωής. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο στους χαρακτηρισμούς της Vivian ως άνθρωπο, καθώς οι περισσότεροι από εσάς τη γνωρίζετε ήδη εδώ και χρόνια. Θα μου επιτρέψετε όμως να σταθώ στα χαρακτηριστικά της γνωρίσματα ως λογοτέχνη, που πλέον την έχουν κατατάξει στις πιο αγαπημένες μου συγγραφείς και σε μία από τις κορυφαίες εκπροσώπους, ίσως και τη μοναδική στη χώρα μας, της φανταστικής λογοτεχνίας. Πιστεύω πως παρά το γεγονός ότι σήμερα παρουσιάζουμε το δεύτερο μέρος της τριλογίας της Vivian Forti, το Έρευος, είναι απαραίτητο να κάνουμε μία σύντομη αναδρομή στο πρώτο μέρος της τριλογίας, το μύθο, καθώς θεωρώ το ένα αναπόσπαστο κομμάτι του άλλου. Ο μύθος ήταν μια αποκάλυψη για μένα, καθώς είναι ένα εντελώς διαφορετικό μυθιστόρημα από όλα όσα έχω διαβάσει, φαντασίας και μη. Και πιστέψτε με, διαβάζω πολύ όλα τα λογοτεχνικά είδη και συνεχώς. Η υπόθεση του βιβλίου ξεκινά από ένα πανεπιστήμιο στα περίχωρα της Νέας Υόρκης, όπου σπουδάζει η 19χρονη Ελληνίδα φοιτήτρια Δάφνη Δημητριάδη. Αυτό που αρχικά μοιάζει σαν μια συνηθισμένη ιστορία ανατρέπεται από τη στιγμή που η πανέξυπνη και καλλιεργημένη αλλά άπειρη Δάφνη συναντά τον Αμερικανό καθηγητή μυθολογίας Φίβο Κρίστιαν στο πρώτο μάθημα του εξαμήνου. Το όποιο κλισέ της ιστορίας σταματάει εκεί όπου η φοιτήτρια της ιστορίας μας ερωτεύεται το γοητευτικό καθηγητή της, με όποιες συνέπειες επισύει το γεγονός αυτό. Από εκεί και έπειτα ξεδιπλώνεται η αξεπέραστη φαντασία της συγγραφέως, που με την πένα της ανοίγει μπροστά στα μάτια των έκπληκτων αναγνωστών έναν φανταστικό κόσμο που δεν μοιάζει καθόλου εξωπραγματικός. Όπως η νεαρή ηρωίδα μας είναι αναπόσπαστο κομμάτι της οικογένειάς της, της χώρας της και της κουλτούρας της, έτσι και ο Φίβος αποτελεί μέρος της δικής του οικογένειας, των προγόνων του και των δικών τους νόμων και κανόνων. Ο καθένας τους πρέπει να αποφασίσει ποιο δρόμο θα ακολουθήσει, εκείνον της ρουτίνας, της συγκαταβατικότητας και της αδιάφορης και ανούσιας ζωής, ή εκείνον της επαγρύπνησης, του θάρρους, της μαχητικότητας, της γενναιότητας και της αληθινής και ανίκητης αγάπης. Την εξέλιξη δεν θα σας την αποκαλύψω, καθώς πιστεύω ότι η μισή μαγεία της ανάγνωσης κάθε βιβλίου είναι να μην ξέρεις τι θα ακολουθήσει, να περιμένεις το απρόσμενο και το αναπάντεχο. Σε ένα τέτοιο βιβλίο σαν το μύθο, οι εκπλήξεις, τα αναπάντεχα γεγονότα και οι ανατροπές βρίσκονται σε αυθονία. Ο αναγνώστης παρασύρεται μέσα στο μυθικών διαστάσεων σύμπαν που έχει πλάσει συγγραφέας με μεγάλη ευρηματικότητα και απλά δεν θέλει να βγει από αυτό. Για εμάς τους Έλληνες η μυθολογία μας αποτελεί στοιχείο του DNA μας, κομμάτι της ανατροφής και της διαπαιδαγώγησής μας. Δεν ξέρω αν ισχύει και για κάποιους από εσάς, αλλά τα πρώτα βιβλία που πήρα στα χέρια μου ως αρχάρια αναγνώστρια σε πολύ μικρή ηλικία ήταν η ελληνική μυθολογία, η εικονογραφημένη Ηλιάδα και Οδύσσεια και η αργοναυτική εκστρατεία. Με αυτούς τους μύθους μεγαλώσαμε οι περισσότεροι από εμάς και με τους ίδιους μύθους γαλουχούνται ακόμη τα περισσότερα Ελληνόπουλα, ενώ η ελληνική μυθολογία διδάσκεται στα πανεπιστήμια διεθνώς. Από αυτούς τους μύθους λοιπόν εμπνεύστηκε η Vivian Forti για να πλάσει έναν ολοκένουργιο δικό της μύθο και να μας ταξιδέψει πολύ πιο πέρα από όσο η δική μας περιορισμένη φαντασία θα μπορούσε να μας πάει. Το βιβλίο αυτό δεν περιορίζεται μόνο στη βασική του υπόθεση, αλλά περικλεί μέσα του πολλά ακόμα στοιχεία, με κυρίαρχη την ελληνική μυθολογία σε όλο της το μεγαλείο. Μέχρι να διαβάσω το μύθο, πίστευα πως γνώριζα πολλά για την ελληνική μυθολογία, για το Δωδεκάθεο, τους ημίθεους και τους ήρωες, για τους γίγαντες και τους τιτάνες. Το βιβλίο αυτό μου απέδειξε πως γνώριζα ή τουλάχιστον θυμόμουν ελάχιστα για όλα αυτά. Διαβάζοντας το μύθο, ξαναθυμήθηκα και έμαθα πολλές και διαφορετικές πτυχές της μυθολογίας μας, αλλά και για πολλά ακόμα διαφορετικά θέματα. Κατά τη γνώμη μου, ο συγγραφέας που τιμά την ιδιότητά του έχει διαβάσει πολύ και συνεχίζει να διαβάζει. Οι πολλαπλές αναφορές της Vivian Forti σε διάφορα σημεία του βιβλίου της, σε άλλα αριστουργήματα της παγκόσμιας λογοτεχνίας και όχι μόνο, αποδεικνύουν περίτρανα ότι η συγγραφέας έχει ξοδέψει ατελείωτες ώρες μελετώντας βιβλία ιστορικά, επιστημονικά και λογοτεχνικά. Η έρευνα και η μελέτη που έκανε είναι ολοφάνερη από τις πρώτες και όλες σελίδες του μυθιστορήματός της. Μαθαίνουμε πτυχές της μυθολογίας μας που αγνοούσαμε, καθώς ταυτόχρονα με την εξέλιξη της υπόθεσης του βιβλίου γίνονται αναφορές σε ήρωες, ημίθεους και θεότητες που συνδέονται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, με τους δύο ήρωές μας, τη Δάφνη και το Φίβο.
Ως αναγνώστρια, αυτό που αισθάνθηκα διαβάζοντας το πρώτο μέρος της τριλογίας των 12 ήταν πρωτόγνωρο. Ένιωθα σαν να βρισκόμουν στο επίκεντρο της ιστορίας. Έβλεπα, άκουγα και άγγιζα κάθε χαρακτήρα. Βρισκόμουν στην καρδιά κάθε γεγονότος. Αισθανόμουν τα συναισθήματα κάθε ήρωα, αγωνιούσα, φοβόμουν, ανυπομονούσα, οργιζόμουν και λυτρωνόμουν αντίστοιχα. Κάθε ήρωας του μύθου, όσο θνητός ή αθάνατος, συνηθισμένος ή ασυνήθιστος κι αν ήταν, παρουσιαζόταν μπροστά μου ολοζώντανος, όχι μόνο ως φυσική παρουσία, αλλά και ως ψυχισμός. Η συγγραφέας τον σκιαγραφούσε με απόλυτη ευκρίνεια, έτσι ώστε να καταλαβαίνω τις αγωνίες του, τους φόβους του, τις αμφιβολίες και τα θέλω του. Κάθε ήρωας μιλούσε με τον αποκλειστικά δικό του τρόπο, ως απόρρια των προσωπικών του βιωμάτων, της παιδείας του και του χαρακτήρα του. Κάποιες φορές οι ήρωες φάνταζαν απίστευτα οικοί και καθημερινοί, βγαλμένοι μέσα από τη σύγχρονη εποχή, και άλλοτε έμοιαζαν αλόκοτα προαιώνιοι, σοφοί και απόμακροι, σαν να προέρχονταν από τα βάθη του χρόνου. Άλλες φορές συμπαρέσυραν τον αναγνώστη να νιώσει θαυμασμό, χαρά, ικανοποίηση, οικειότητα, ηρεμία και αγάπη, και άλλοτε να νιώσει θυμό, οργή, πανικό, απελπισία και απόγνωση. Η είδηση για την έκδοση του δεύτερου μέρους της τριλογίας των 12 με όθησε να διαβάσω ξανά το πρώτο μέρος της, μια και είχε μεσολαβήσει αρκετός καιρός από την πρώτη του ανάγνωση. Δεν περίμενα ποτέ να νιώσω αυτά τα συναισθήματα που με κατέκλυσαν. Η μαγεία με τύλιξε ξανά και αισθάνθηκα ότι το διάβαζα πάλι για πρώτη φορά. Παρά το γεγονός ότι γνώριζα την τελική έκβαση, δεν μπορούσα να πιστέψω στα μάτια μου, καθώς έβρισκα ολοένα και περισσότερα στοιχεία που δεν θυμόμουν. Λεπτομέρειες που είχα μάλλον προσπεράσει αβίαστα την πρώτη φορά και περιγραφές που με συγκλώνησαν εκ νέου. Ταξιδεύοντας μέσα από το μύθο της Vivian Fort της Στεφάνου, ένιωσα πολλά και διαφορετικά συναισθήματα, με κυρίαρχα εκείνα της περηφάνειας για την ελληνική μου καταγωγή και τις απαρχές του αξεπέραστου πολιτισμού μας, θαυμασμού για τη μοναδική ικανότητα της συγγραφέως να συμπαρασύρει τον κάθε αναγνώστη στο εκπληκτικό σύμπαν που δημιούργησε η ίδια για τους ήρωές της, και τέλος ανυπομονησίας για τη συνέχεια αυτής της εντυπωσιακής περιπέτειας επικών διαστάσεων. Η είδηση ότι σε λίγο διάστημα θα έπαιρνα στα χέρια μου το δεύτερο μέρος της τριλογίας των 12 με χαροποίησε περισσότερο από όσο ποτέ φανταζόμουν. Η ανάγνωση του ερεύους με τα βίας διήρκησε 3 ημέρες και σωστότερα ίσως θα έπρεπε να πω νύχτες, καθώς τότε μπορούσα να βυθιστώ στο βιβλίο απερίσπαστη και πλήρως συγκεντρωμένη. Το έρευος ήταν μια ακόμα έκπληξη για μένα, καθώς δεν μπορούσα να φανταστώ πόσο πολύ θα μεταξίδευε η εκπληκτική πένα της συγγραφέως. Οι 552 σελίδες του νέου της βιβλίου δεν μου φάνηκαν και πάλι αρκετές για να περάσω όσο χρόνο θα επιθυμούσα με τους δύο κεντρικούς ήρωές της, τη Δάφνη και το Φίβο. Στο έρευος η Vivian Fort συνεχίζει την εκπληκτική ιστορία αγάπης μεταξύ της θνητής αλλά μοιημένης στον κόσμο των αθανάτων Δάφνης Δημητριάδη και του αθανάτου Ολύμπιου Φίβου Κρίστιαν. Ο έρωτας των δύο είναι σαρωτικός, αδιαφυσβήτητος, λυτρωτικός και αποδεκτός από θεούς και ανθρώπους. Οι ήρωες μας κρατούν τις ευαίσθητες ισορροπίες ανάμεσα στους δύο διαφορετικούς κόσμους από τους οποίους προέρχονται, με μεγάλη προσπάθεια και ατσαλένια αποφασιστικότητα. Ο Φίβος, μετά από εκατοντάδες χρόνια, έχει επιτέλους βρει τη γαλήνη, την ηρεμία και την αγάπη κοντά στη Δάφνη, η οποία έχει πλέον ισχυροποιηθεί μετά τη μοίησή της στον κόσμο των αθανάτων και είναι αποφασισμένη να ζήσει δίπλα του με κάθε κόστος. Οι οικογένειες και των δύο έχουν αποδεχθεί πλήρως την απόφασή τους να ενώσουν τις ζωές τους και η ευτυχία τους ολοκληρώνεται με την επερχόμενη εγκυμοσύνη της Δάφνης. Το φως όμως το οποίο περιβάλλει την κοινή πλέον ζωή των δύο ηρώων μας απειλείται από το προαιώνιο σκοτάδι και την αρχαία διαμάχη και έχθρα μεταξύ των Ολυμπίων και των Τιτάνων. Αυτή τη φορά οι εχθροί είναι ακόμα πιο οργισμένοι και η ανίερη συμμαχία τους με μια μυστική οργάνωση παγκοσμίου βεληνικούς θα οδηγήσει στον όλεθρο και το απόλυτο έρευος, την έως τότε ονειρική και γεμάτη αγάπη πραγματικότητα που βίωναν. Η πλοκή του νέου αυτού βιβλίου της Vivian Fort είναι για μία ακόμη φορά